Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Επαναληπτικό βίντεο σήμερα δοκιμής του DJI Cellular Dongle 2 στο DJI Mini 4 Pro. Θυμάστε, τελευταία φορά είχα κάνει δοκιμή στο νησί της Ύδρας, όπου είχαμε αρκετά προβλήματα λόγω προφανώς μάλλον του φόρτου του δικτύου. Σήμερα είμαι εδώ, όπως βλέπετε. Δεν υπάρχει καθόλου φόρτος δικτύου, προφανώς γιατί είναι παντού χωράφια. Το σήμα είναι πάρα πολύ καλό, όπως θα δείτε από το χειριστήριο είναι όλα τέρμα. Και ανοιχτός χώρος, εγώ έχω κάτσει κόντρα με το αυτοκίνητο σε ένα κλειστό σημείο για να πάμε να βρούμε κλειστές κεραίες στο χειριστήριο, όπως βλέπετε εδώ, έτσι ώστε, να το πάω και λίγο πιο μακριά, όπως βλέπετε εδώ, για να μπορέσουμε να χάσουμε το σήμα και να δουλέψουμε με 4G. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την απογείωσή μας. Είμαστε στον αέρα. Θα πάω προς τα εκεί μέσα, έτσι ώστε να χάσουμε το σήμα. Βλέπετε, έχω μπροστά λοφάκι, θα κατέβω και ύψος, δέντρα, κόντρα θα είμαι μέσα στο αυτοκίνητο και μέσα στο αυτοκίνητο με κλειστές κεραίες, οπότε θα χάσουμε το σήμα οπωσδήποτε της τηλεκατεύθυνσης και θα έχουμε μόνο 4G, το οποίο βέβαια και θα το δούμε στο χειριστήριο. Πάμε λοιπόν να μπω μέσα στο αυτοκίνητο, να με βαράει και ο ήλιος, να έχουμε και λίγη ησυχία και πάμε να κάνουμε την πτήση μας. Ας βάλω να γράφει και βίντεο, δεν χάνουμε τίποτα. Θα πάρω λίγο ύψος εδώ και υπενθυμίζω, έχω κλειστές τις κεραίες του χειριστηρίου. Πάνω στο 4G, όπως βλέπετε, είναι και τα δύο τέρμα. Έβγαλα τα γυαλιά του ηλίου, το είχα ξεχάσει. Όπως βλέπετε, η εικόνα στο RC, για να δω, όχι, ήταν θολωμένη γιατί δεν είχε κάνει focus. Σε αυτό εδώ το σημείο θα κατέβω ύψος. Θα κατέβω ύψος. Πρέπει να χάνουμε σιγά σιγά. Βλέπετε ότι το RC είναι κίτρινο. Το 4G παραμένει. Είμαι στα -6 γιατί είμαι πιο ψηλά εδώ πέρα που βρίσκομαι. Και θέλω ουσιαστικά να πάω πίσω από ένα εμπόδιο. Αυτό θέλω. Θέλω να μου μπλοκάρει τελείως το σήμα. Να χάσουμε το RC και να έχουμε μόνο το 4G. Κατεβαίνω κι άλλο. Βλέπετε που είναι το home point, οπότε θα πάω από την αντίθετη κατεύθυνση για να το χάσουμε. Βλέπετε πόσο κοντά είμαι στο έδαφος, επίτηδες, και θα πάω προς τα εκεί. Να το. Λοιπόν, πλέον αυτή τη στιγμή, παιδιά, όπως βλέπετε, πετάω, θα βάλω λίγο παραπάνω ύψος και θα κόψω το... Όχι, το ξανά πιάσε πάλι. Βλέπεις, είναι και το OcuSync 4 που είναι πολύ καλό. Θα κατέβω λίγο κάτω. Πάντως η αλλαγή από RC σε... πώς να το πω, να το πάλι. Έχει πάει σε 4G. Η αλλαγή από RC σε 4G δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή και εδώ και κάποια δευτερόλεπτα είμαστε με 4G, όπως βλέπετε. Το 4G είναι τέρμα και το RC απάνω είναι κόκκινο, που σημαίνει ότι δεν. Τώρα μας έκανε ένα πρόβλημα με το 4G, αλλά όπως βλέπετε, κατά τα άλλα είναι άριστο. Καμία σχέση με την εμπειρία που είχαμε στο προηγούμενο βίντεο. Αυτή τη στιγμή είναι άριστο. Και σκεφτείτε ότι είμαι και χαμηλά πάρα πολύ. Βέβαια, εντάξει, στο ύψος του ανθρώπου θα έλεγα, οπότε 4G αναμένεται να πιάνει πάρα πολύ καλά. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα ούτε με frame rates, κανονικά μπορείς να τραβήξεις πλάνα. Και εδώ σε αυτό το σημείο θα πάρω ύψος, θα μπει πάλι στο RC. Και μαντέψτε που θα πάω. Θα πάω πίσω από αυτό το λόφο. Είμαστε ακόμα
με 4G και σε λίγο θα πάει RC, μπήκε RC. Μου έκανε ένα σπάσιμο το RC, λογικό είναι. Έχω μαζεμένες κεραίες, σας το είπα αυτό. Το RC είναι τέρμα. Βλέπετε το OcuSync είναι πάρα πολύ καλό, δηλαδή έχω μαζεμένες κεραίες μέσα στο αυτοκίνητο με πλάτη στο drone και ακόμα πιάνει. Εδώ τώρα έρχομαι να κάνω όμως την απόλυτη δοκιμή και αυτή θα είναι να πάω, θα δείτε τώρα το λοφάκο και το home point εκεί πέρα κάτω. Εγώ θα έρθω κι άλλο πίσω, θα κατέβω ύψος και ουσιαστικά πλέον θα κάνω αριστερά και θα μπω στη σκιά του τέλος. Αυτό ήταν. Δεν έχουμε πια OcuSync. Αυτή τη στιγμή είμαστε με 4G και βλέπετε, τώρα ξανά έπιασε πάλι, δηλαδή είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό. Ξανακατεβαίνω παρακάτω για να είμαστε σίγουροι. Είμαστε πίσω από το λόφο αυτή τη στιγμή. Αυτό το πλάνο δεν το παίρνουμε με τίποτα. Όπως βλέπετε είναι μια χαρά η απόκριση. Είμαι με 4G. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το streaming δηλαδή από 4G σε 4G. Έχω συνδέσει, να σας πω σε αυτό το σημείο, το κινητό τηλέφωνο, το οποίο έχει 5G, με το χειριστήριο. Και το ίντερνετ στο χειριστήριο είναι πάρα πολύ γρήγορα γιατί είναι 5G. Και το 4G που χρειάζεται το drone. Όπως βλέπετε όλη αυτή την ώρα το RC είναι κόκκινο και το 4G και στο drone και στο χειριστήριο είναι τέλεια, σχεδόν τέλεια, γιατί καμιά φορά παίζει λίγο η πρώτη γραμμούλα. Τώρα μόλις εμφανιστεί και δούμε οπτική επαφή το home point, λογικά θα επανέλθει και το RC με κόκκινο σήμα. Κάτι λέει, ακόμα δεν έχει επανέλθει. Θα πάω λίγο πιο κοντά και επανήλθε, βλέπετε, με μία γραμμή κόκκινη. Εντάξει, έτσι μάλιστα. Έτσι ναι. Έτσι να βγάλω το strong wind. Έτσι ναι. Γιατί στην προηγούμενη δοκιμή που κάναμε δεν ήταν λειτουργικό με τίποτα. Με τίποτα δεν ήταν λειτουργικό. Τώρα αυτά τα που βλέπετε τα σπασίματα είναι του OcuSync. Γιατί αν ήμασταν σε 4G δεν θα είχε κανένα σπάσιμο, όπως είδατε και πριν που ήμασταν πίσω από το λόφο. Ξανακατεβαίνω λίγο ύψος και είμαι πάλι σε 4G. Όπως βλέπετε αλλάζει από 4G σε RC χωρίς να υπάρχει καμία... Δεν καταλαβαίνουμε εμείς σαν χειριστές κάτι. Έτσι μάλιστα. Έτσι ναι ρε παιδιά. Δουλεύει. Όμως σε αυτό το σημείο να πω ότι αν βρισκόμαστε σε κάποιο μέρος το οποίο έχει μεγάλο φόρτο το δίκτυο, όπως ήταν ο φόρτος που αντιμετώπιζα εγώ στην Ύδρα που έκανα τη δοκιμή, όπως βλέπετε επίτηδες κρατάω χαμηλά και είμαι συνέχεια με 4G, δεν παίζει. Άρα πρέπει να είμαστε κάπου που να είναι το δίκτυο χαλαρό. Ξανά έπιασε πάλι το RC, βέβαια εντάξει εδώ πέρα πλησιάζουμε και θα γυρίσουμε και για την προσγείωση. Άρα το dongle είναι καλό, απλά πρέπει, κάτσε να σταματήσω εδώ πέρα να βάλω τα γυαλιά μου για να βγω έξω να έρθουμε για την προσγείωση, απλά πρέπει να είμαστε σε σημείο, σε μέρος το οποίο ο φόρτος του δικτύου είναι μικρός. Έρχομαι λοιπόν εδώ. Έχουμε και παρέα. Ερχόμαστε σιγά σιγά για την προσγείωση και θα το φέρω εδώ μπροστά. Όπως βλέπετε τον dongle είναι πάνω, εντωμεταξύ πετάω και με τη μεγάλη μπαταρία, που σημαίνει ότι δεν έχω μόνο το βάρος του
Dongle 2. Έχω το βάρος και της μπαταρίας της μεγάλης. Είμαστε πάνω από 250 γραμμάρια, αλλά το συγκεκριμένο Mini 4 Pro είναι κατηγορία C1, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα ως προς το κανονισμό. Τέλος πάντων, σταματάω και το βίντεο εδώ πέρα. Είδαμε ότι το Cellular Dongle 2 τελικά δουλεύει έτσι όπως διαφημίζεται, απλά σε μέρη τα οποία το δίκτυο κινητής είναι φορτωμένο θα έχουμε πρόβλημα. Άρα τώρα θα μου πεις, αν πετάξουμε σε πόλη και είναι φορτωμένο, συνήθως στις πόλεις είναι φορτωμένο κτλ, θα κάνουμε και τέτοια δοκιμή. Προς το παρόν όμως είδαμε ότι το streaming από 4G στο χειριστήριό μας με access point κινητό, το οποίο είναι 5G το κινητό συνδεδεμένο αυτή τη στιγμή στην κινητή, παίζει άψογα. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω, ερωτήσεις και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!